για τις τουρκικές απειλές για παράνομο άνοιγμα των Βαρουσιών και τις εξελίξεις στο Κυπριακό, ενημέρωσε ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού Αύρο Φνεοφίτου τους πρέσβεις τους επιτετραμένους των 5 κρατών μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας στη Λευκοσία. Η ενημέρωση πραγματοποιήθηκε κατά τη διάρκεια προγεύματος εργασίας παρουσία του αναπληρωτή Προέδρου και του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου του κόμματος. Στις δηλώσεις, ο πρόεδρος του ΔΣΥ υπογράμμισε την ανάγκη να σταλεί το μήνυμα στο εσωτερικό και στο εξωτερικό ότι η ελληνοκυπριακή πλευρά παραμένει στοχοπροσιλωμένη στην επανέναρξη του διαλόγου με στόχο την εξέβρεση λύσης του Κυπριακού. Να σταλούν τα μηνύματα μέσω των πρέσβειων των μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας πως η οποιαδήποτε παράνομη ενέργεια των κατοχικών στρατευμάτων για επικισμό της αμοχώς του ουσιαστικά βάζει νάρκη στην νέα προσπάθεια που έχει εξαγγείλει ο Γενικός Γραμματέας για επανέναρξη του διαλόγου. Το ζήτημα της αμοχώς του και η εξελίξη στο Κυπριακό ήταν ανάμεσα στα θέματα που συζήτησε ο Γενικός Γραμματέας του Ακέλαντρος Κυπριανού στο πλαίσιο της περιοδίας που είχε σήμερα στην ελεύθερη αμοχώς του. Επίσης, ο κύριος Κυπριανούς συναντήθηκε στο Δημαρχείο Παραλιμνίου με δημάρχους και κοινοτάρχες, ενώ στη συνέχεια είχε συναντήσει με καταστηματάρχες και επιχειρηματίες της περιοχής.